δυο φτερά που μου έχεις δώσει να πετώ, τα κομμάτιάζει κάθε νύχτα. Με χαλάει τις νύχτες κάποιος άλλος σε φυλάει, και στα μέρη που σε πήγαινα εγώ αυτό σε πάει. Με χαλάει που δεν σκέφτηκες τι σου έχω δώσει, μα να ξέρεις την καρδιά σου δεν υπάρχουν αμοιό στον δρόμο μας. Όσα ξέρω ξέχασα για να σε καταλάβω. Σήμερα να το κάνω τέλεια Κωνσταντίνε, μα τερματά μυστήρια έβγαλα εισιτήρια και άλλαξα πορεία. Παλιά μου ιστορία δυνατά είναι μια χαρά, έλα που κάνεις καλό, που είσαι μακριά μου. Είναι μια χαρά κι όλα δεν είναι καλά, σε έχω σβήσει πια και πηγαίνω κι άλλα. Οπα! Γεια σου Κώστα, γεια σου Γιώργο, γεια σου Ελενάκη. Είναι μια χαρά, πώς είπες? Που κάνεις καλό, που είσαι μακριά μου. Είναι μια χαρά κι όλα με λιγάνα, σε έχω σβήσει πια και πηγαίνω κι άλλα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, έχουν μείνει 3-4 λεπτά για τον αγώνα που οι περισσότεροι έχετε αγωνία, να δούμε τι γίνεται. Και εγώ περιμένω. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους τους ανθρώπους που αυτές τις ημέρες ήταν δίπλα μας. Να ευχαριστήσω τον Θοδωρή, τον Άλκη, την Τζοάννα, όλα τα παιδιά, όλους τους ανθρώπους που δουλέψαν για την απόψινή βραδιά. Να δώσουμε ένα χειροκρότημα στην ορχήστρα αυτή την καταπληκτική που θα παίζει ακριβώς ό,τι θέλετε. Στον υπέροχο μαέστρο μας, δεν έχουμε μαέστρο εμείς, μοντέλο έχουμε. Κώστα Μιλιωτάκη, παρακαλώ πάρα πολύ. Είμαστε τις τελευταίες 2 μέρες εδώ και υπάρχει
Σε αυτή την παρέα και σε αυτή την οικογένεια που είστε όλοι υπάρχει πολύ μεγάλη ευλογία, πολύ μεγάλη αγάπη και σήμερα εγώ το πρόγραμμα να κατέβω έχει ως εξής. Θα κάνω ακριβώς αυτό που θέλετε για να περάσετε καλά. Θα ακούσετε ό,τι γουστάρετε, ό,τι θέλετε. Επίσης η πίστα αυτή είναι άχρηστη, διότι εγώ, κορίτσι μου, κάνω μια έτσι και κατέβηκα κάτω. Γεια σου, Ειρήνη. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Σκέφτηκα ποιο θα είναι το δεύτερο τραγούδι σήμερα στην απόψινή βραδιά. Μην αγχώνεσαι, είσαι όμορφη. Οι όμορφες δεν πρέπει να αγχώνονται. Σκέφτηκα... Γεια σας. Γεια σας. Σκέφτηκα λοιπόν... Καλώς τα. Ποια είναι η συμβουλή σου σε αυτά που μου λένε? Η αγάπη, η ευτυχία είναι το παν στη ζωή. Αγαπημένοι και ευλογημένοι από τον Θεό είμαστε όλοι αυτοί εδώ πέρα απόψε. Έτσι παιδιά! Αυτά είμαστε αγαπημένοι και ευλογημένοι. Τι έγινε τώρα παιδιά? Ποια βγάλετε αυτή τη μαλακία? Πάμε στο ευχαριστώ. Ευχαριστώ ρε Μοντέλο, πάρα πολύ ωραία. Εγώ δεν θέλω γραμμές και τέτοια, δεν μπορώ να βλέπω business class και μόνο και τέτοια. Ευχαριστώ. Ξέρετε γιατί εγώ ταξιδεύω economy και παθαίνω ψυχολογικό πρόβλημα. Βγάλτε τα λίγο, γεια σας. Λοιπόν, ακούστε, βοηθήστε με λίγο, βγάλτε τα αυτά πάρα πολύ ωραία. Σκέφτηκα λοιπόν ποιο θα είναι το δεύτερο τραγούδι. Θέλω να τα αφιερώσω σε όλους τους ανθρώπους που ήρθαν εδώ και βουτήξανε σε μια θάλασσα και βγάλανε σφουγγάρια. Αυτό θέλω. Ακούστε τι λέει το τραγούδι. Για βγάλτε λίγο εδώ τα σκηνιά, εκτός κι αν σας έχουν δέσει, ξέρω. Λέει, ξεκινάει μια ψαροπούλα απ' το γυαλό, απ' το γυαλό. Ξεκινάει μια ψαροπούλα απ' την υδρατή μικρούλα και πηγαίνει για σφουγγαριά. Όλο γυαλό, όλο γυαλό. Έλα! Ξεκινάει μια ψαροπούλα απ' την υδρατή μικρούλα και πηγαίνει για σφουγγαριά. Όλο γυαλό, όλο γυαλό. Έλα έχει μέσα παλικάρια απ' το γυαλό, απ' το γυαλό. Έχει μέσα παλικάρια που βουτάνε για σφουγγαριά, γιουσες και μαργαριτάρια απ' το γυαλό, απ' το γυαλό. Δώσ' το δικό! Έχει μέσα παλικάρια που βουτάνε για σφουγγαριά, γιουσες και μαργαριτάρια απ' το γυαλό, απ' το γυαλό. Όπα! Για χαρά σας παλικάρια και στο καλό, και στο καλό. Για χαρά σας παλικάρια θα μας φέρετε σφουγγαριά, γιουσες και μαργαριτάρια.